Καλησπέρα. Είμαι ο Αργύρης, έχω διδακτορικό στην αστροφυσική και σήμερα θα σου μιλήσω για τις περιπέτειες που είχα στο ελληνικό πεζοδρόμιο και στα λεωφορεία στη Θεσσαλονίκη όταν ήθελα να πάω στο πανεπιστήμιο ως τυφλός φοιτητής. Ναι, είμαι γενετής τυφλός, οπότε αν δεις το μάτι μου να παίζει, δεν είναι ότι κοιτάω ένα γαλαξία πέρα μακριά. Απλά δεν μπορώ να εστιάσω καλά στην κάμερα. Κατά τη διάρκεια των σπουδών μου έμενα στο Ρετζίκι, ή Πεύκα όπως πλέον ονομάζεται. Είναι μια πολύ ωραία περιοχή της Θεσσαλονίκης, η οποία είναι δίπλα στο δάσος, έχει δεντράκια, πουλάκια και όλα αυτά τα ωραία. Αλλά έχει ένα μεγάλο πρόβλημα για μένα. Ήταν πολύ μακριά από το πανεπιστήμιο. Εντάξει, όταν λέω πολύ μακριά, εννοώ ότι χρειαζόμουν καμιά ώρα για να πάω και έπρεπε να αλλάξω λεωφορείο στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Το ταξίδι κάθε μέρα ξεκινούσε με το θρυλικό λεωφορείο 57, το οποίο έρχονταν όποτε θυμόταν, ήταν πίχτρα στον κόσμο και γενικά ήταν ένα πολύ καλό παράδειγμα ενός λεωφορείου, το οποίο είναι το μόνο μέσο μαζικής μεταφοράς για μια περιοχή 25.000 κατοίκων όπως είναι τα Πεύκα. Παρακαλώ ένα γρήγορο like από κάθε φίλο του καναλιού, ο οποίος γνωρίζει πολύ καλά τι σημαίνει λεωφορείο το οποίο κυριολεκτικά δεν υπάρχει. Κλασικό σενάριο λοιπόν, μπαίνω στο λεωφορείο και αναποδογυρίζει το σύμπαν. Αμάν, το παιδί, να κάτσει το παιδί, παρακαλώ κυρία μου, εδώ δεξιά αριστερά, κάντε μια κολοτούμπα, να ανοίξει λίγο χώρο, να κάτσει εδώ το παιδί στη μέση. Να, έλα παιδί μου, κάτσε εδώ, κάτσε. Εντάξει, εκτιμάω την πρόθεση γενικά και είμαι πολύ ευγνώμων που ο κόσμος το προτείνει και προσπαθεί να με βοηθήσει. Αλλά νέο παιδί ήμουνα. Τα ποδαράκια μου λειτουργούσαν, τα χεράκια μου για να πιεστώ λειτουργούσαν και θα προτιμούσα πραγματικά αυτή τη θέση που δεν είναι και πολλές στο λεωφορείο, όπως είπαν πριν ήταν και πίχτρα, να την πάρει κάποιος που πραγματικά τη χρειάζεται. Από ό,τι φαίνεται όμως, το τι ήθελα εγώ για κάποιο λόγο δεν έχει και πολύ σημασία. Έπρεπε να κάτσω με το ζόρι. Τέλος πάντων, σε κάποια φτάση, φτάνω στο κέντρο της Θεσσαλονίκης, στάση Κολόμβου ή Αντιγονιδών, πάνω στην Εγνατία. Η Εγνατία είναι κεντρικός δρόμος στη Θεσσαλονίκη, το λέγεται τους μη Θεσσαλονίκης. Και να πάρω το δεύτερο λεωφορείο, το οποίο θα με πάει προς το πανεπιστήμιο, όπου ήθελα να κατέβω στη στάση Καμάρα. Και εδώ ξεκινάει ο αλγόριθμος έβρεσης σωστού λεωφορείου. Έρχεται λεωφορείο. Πάω προς τον δρόμο, φωνάζω στον οδηγό. Τι νούμερο είσαι? Φωνάζει αυτός κάτι σε φάση. 37 κρυονέρι! Έλα παλικάρι, έλα! Τώρα εγώ αναζητάω στη βάση δεδομένου στο κεφάλι μου. 37, σταματάει αυτό στην Καμάρα. Νομίζω σταματάει. Οπότε πρέπει να ανέβω. Κάπως. Άμα το 37 δεν σταματούσε Καμάρα, πηγαίνω πίσω, ανεβαίνω ξανά στο πεζοδρόμιο, περιμένω να έρθει το επόμενο λεωφορείο, ξανά μπροστά, ξανά ερώτηση και πήγαινε έλα μέχρι να βρεθεί το λεωφορείο το οποίο σταματάει στην Καμάρα. Ευτυχώς αυτή τη διαδρομή από τα δυτικά προς την Καμάρα την κάνουν όντως πολλά λεωφορεία, άρα εντάξει δεν είναι τόσο μεγάλο θέμα. Αν δεν είναι αυτό, θα είναι το επόμενο ή το παραεπόμενο, 2-3 λεπτά αναμονή. Τέλος πάντων, πάμε στην πλοήγηση μεταξύ στάσης λεωφορείου και πανεπιστημίου. Εδώ ξεκινάει καινούριο πεδίο μάχης, παλιό καλό ελληνικό πεζοδρόμιο. Ερώτηση. Έχετε δει τα πεζοδρόμια της Θεσσαλονίκης? Ούτε εγώ τα έχω δει, αλλά τα έχω νιώσει στο πετσί μου. Ouch, baby. Άκου τώρα ψαγμένος αλγόριθμος πλοήγησης. Προχωράς στο πεζοδρόμιο, ρωτώ ένα περαστικό. Να σας ρωτήσω, πόσα κάρουμπαλα βλέπετε στο κουτελό μου? 43. Οκ. Ευχαριστώ πολύ. Άλλες 13 κολόνες και έφτασα. Η φάση γενικά είναι σαν ένα βιντεοπαιχνίδι. Προσπαθείς να φτάσεις στο επόμενο checkpoint όσο περισσότερο γίνεται σώσεις και ασφαλής. Αυτά τα checkpoints εντωμεταξύ λειτουργούν και ως σημείο προσανατολισμού. Δηλαδή, έχουμε αρχικά το θεόστραφο Πεύκο, την ξεχαρβανωμένη πλάκα πεζοδρομίου, την σκουριασμένη σίδερο μπετόβεργα και τέλος τα υπολετροπεζοκαθίσματα, τα οποία έχουν απλωθεί πάνω στο πεζοδρόμιο, ακριβώς εκεί που είναι ο οδηγός όδευσης τυφλών. Σε κάποια φάση ο τύπος με τα τραπεζοκαθίσματα ευαισθητοποιήθηκε, ξέρω εγώ, επειδή με έβλεπε κάθε μέρα να περνάω και να τα χτυπάω με τον μπαστούνι και να πέφτω πάνω τους. Και λέει: έλα, μωρέ, μην με τόσο γαϊδούρια, θα πάρω πάνω από τον οδηγό όδευσης τυφλών. Και εγώ χάθηκα. Λέω: κάτσε λίγο, περπατάω και δεν βρίσκω τραπεζοκαθίσματα. Βέβαια, όπως και κάθε άλλο σύγχρονος βιντεοπαίχτης που σέβεται τον εαυτό του, είχα και εγώ τα τσίτς μου. Θυμάστε τον φίλο μου τον Μπάρι με τις αγωνίες στα πλευρά του προηγούμενο επεισόδιο? Ήταν εκεί. Και φυσικά δεν είχαν καμία ευκαιρία να μου ρίξει εγγονιές, ώστε να με πετάξει μέσα στα σωστά λεωφορεία ή να με κάνει στην άκρη όταν το πεζοδρόμιο είχε μια καινούργια έκπληξη για μένα. Ακόμα και όταν ο Πάρης δεν ήταν εκεί, η αλήθεια είναι πως δεν μου έλειψε βοήθεια. Η Νικολέτα, ο Χρήστος ήταν συμμαθητές από το σχολείο μου στα Πεύκα και κάποιες φορές κατεβαίναμε μαζί στο πανεπιστήμιο, οπότε μου γλίτωσαν πολλά καρούμπαλα και άγχος. Παιδιά, αν βλέπετε αυτό το βίντεο, ένα μεγάλο ευχαριστώ και πάλι. Το μεγαλύτερο μας πρόβλημα για μένα ήταν όταν ήμουν στο πανεπιστήμιο και ήθελα να πάω σπίτι. Αρχικά έπαιρνα ένα λεωφορείο από την Καμάρα για να φτάσω Αντιγονιδών ή Κολόμβου και μετά εκεί έπρεπε να περιμένω το 57, το οποίο όπως είπαμε και πριν ερχόταν όποτε θυμόταν, ας πούμε ένα 15 λεπτά τέλος πάντων, και ήταν η μόνη επιλογή για να μπορέσει κάποιος να πάει στα Πεύκα. Ξεκινάει πάλι η εφαρμογή του αλγορίθμου αναζήτησης λεωφορείου, μπρος-πίσω μεταξύ δρόμου και πεζοδρομίου και ερώτηση στον οδηγό για το ποιο είναι το νούμερο του λεωφορείου. Μόνο που αυτή τη φορά αυτή η διαδικασία διαρκεί αρκετά περισσότερο. Και όχι μόνο αυτό. Κάποιες φορές οι λεωφορειοδηγοί αποφασίζουν ότι είναι πολύ καλή ιδέα να σταματήσουν 5-6 μέτρα πριν τη στάση επειδή υπάρχει άλλο λεωφορείο μπροστά. Εγώ όμως δεν παίρνω χαμπάρι και απλά σε κάποια φάση το λεωφορείο κλείνει τις πόρτες και φεύγει από μπροστά μου. Και κάπως έτσι τα 15 λεπτά γίνονται 30. Εν τω μεταξύ τότε 2014 ήταν. Είχα ένα ψιλοτεράστιο λάπτοπ το οποίο ζύγιζε 3 κιλά. Άμα έβρεχε και είχε και κρύο, κρυονέρι. Αχ, βρε, αυτή η Θεσσαλονίκη με αγαπάει όπως την αγαπάω κι εγώ. Γι' αυτό ήταν τόσο δύσκολη μαζί μου. Ήθελα να με προπονήσει για διεθνή καριέρα. Γιατί εντάξει, αν έχεις επιβιώσει στην ύφη του Θερμαϊκού, ποια πόλη του εξωτερικού
μπορεί να σταθεί με αξιώσει μπροστά σαν ανεξερεύνητη. Και κάπως έτσι, κούτσα στραβά. Καλά στραβά κυρίως, έφτανα στο πανεπιστήμιο. Τώρα εντάξει, αυτό είναι το ένα κομμάτι της εξίσωσης φυσικά. Το θέμα είναι τι γίνεται εντός του ακαδημαϊκού χώρου. Έχουμε μιλήσει ήδη για κάποιες από τις προκλήσεις που έχει ένας τυφλός φοιτητής στο πανεπιστήμιο, ειδικά όταν σπουδάζει φυσική ή μαθηματικά, αλλά πολλές θα τις συζητήσουμε στο μέλλον. Οπότε τώρα ξέρεις τι γίνεται, κάνεις εγγραφή, καμπανάκι για να μην το χάσεις. Μέχρι την επόμενη φορά να είσαι καλά και σε ευχαριστώ για το ενδιαφέρον.